Καλησπέρα φίλοι μου. Λοιπόν, θα σας δείξω ένα πλάνο από το αμάξι που βρίσκεται στο φανοποιείο Αργυρόπουλος. Τρομερές δουλειές κάνουν τα παιδιά. Έχει γίνει το αμάξι φοβερό ρε, δεν έχω λόγια. Ωραία, λοιπόν, για να μην σας κρατάω σε πολύ μεγάλη αγωνία, θα σας δώσω αυτή τη στιγμή ένα πλάνο και αναμένετε και τα επόμενα. Λοιπόν παιδιά, και εδώ θα προσθέσω το ότι όταν το είδα το αμάξι έτσι με κόφηκαν τα πόδια ρε. Αλλά έχει πολλή δουλειά, το αμάξι γίνεται πολύ όμορφο. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας.